Πανέμορφα. Τέλεια. Να μιλήσω που είμαστε. Λοιπόν, είμαστε στο νοσοκό Ποταμό στην Ιδιότητα. Περνάμε τέλεια, έχουμε κάνει 4,5 χιλιόμετρα. Εδώ είναι ο τερματισμός μας, δεν θέλουμε να πάμε παραπάνω γιατί είναι λίγο επικίνδυνο. Θα τερματίσουμε στο ναυαγό πειρατείο που θα έχουμε μπύρες και θα κάνουμε μπάνι και θα χορέψουμε. Κλείνουμε σεζόν. Ανανεώνουμε βέβαια ραντεβού για 29-28 Αυγούστου με 1η Σεπτέμβρη. Θα βρεθούμε στον Αχέροντα, στην Νικόπολη, στους Παξούς, στους Αντίπαξους. Σας περιμένουμε στις 14 Σεπτέμβρη στο Πίτους Τρέις Μουσουλίτσας πια. Σας περιμένουμε στις 8-29 στην Γραμμένη Οξιά και φυσικά στο γράμμο το τετραήμερο το καταπληκτικό. Και είμαστε οι Φοράξεις, είμαστε μια τέλεια, απίθανη, αγαπημένη κομμάτι. Τη νύχτα στο κορμί σου ακροβατώ. Κάθε βραδιά μέσα στα μπαρ ρουφάω τα ποτά σαν θάλασσα για κάποια ψεύτικα ματάκια γαλανά. Κάθε βραδιά μέσα στα μπαρ και το καπνό κάνω τα ίχνη σου